Γνωρίσα κάποιον. Ποιος είναι? Ένας. Τότε γιατί μου το λες? Δεν έχω κάποιον άλλο να του πω. Έχεις την Μπέλα. Θα τον φλερτάρε. Και σένα σε φλερτάρε. Δεν σ' αρέσουν οι άντρες? Όχι ιδιαίτερα. Δεν έχεις κι άδικο. Είσαι από αυτές τις γυναίκες που δεν αντέχουν τις γυναίκες. Δεν το έχω ξανακάνει. Είσαι χυνός. Δεν επιτρέπει σε κανένα να σε αγγίξει. Σ' αρέσει? Δεν ξέρω τι να κάνω ακριβώς. Αν ζούσαμε κάπου αλλού δεν θα κουβεντιάζαμε καν. Εδώ πρέπει να το κανονίσουμε μέσα από κάποιο γραφείο. Πρέπει να μου κάνεις μια χάρη. Θα το κάνεις? Ζήτα μου και εσύ μια να πατσίσουμε. This is the story of a big man, a Puerto American. You wrote a song.